Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σε ένα ακόμα επεισόδιο αυτής της φανταστικής σειράς όπου συζητάμε και μαθαίνουμε τα πάντα για το περιβάλλον. Είμαι η Έλλη Γκιάμ και σήμερα σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για την υδρόσφαιρα. Πρωτού όμως ξεκινήσουμε, θα ήθελα να κάνετε όλες και όλοι subscribe σε αυτό το κανάλι, like σε αυτό το βίντεο για να γίνουμε όλοι μαζί μια μεγάλη παρέα όπου θα μοιραζόμαστε ενδιαφέροντα εφάξια για το περιβάλλον, ενημερωτικά βίντεο και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Ας ξεκινήσουμε ένα ταξίδι λοιπόν σε ένα βασικό περιβαλλοντικό στοιχείο που είναι θεμελιώδες και ρευστό, αλλά και υγρό και στερεό. Πώς γίνεται αυτό θα μου πεις? Και όμως στην υδρόσφαιρα γίνεται. Γέμισε ένα ποτήρι νερό, βάλε 2 παγάκια και πάμε! Η υδρόσφαιρα είναι ένα κρίσιμο δομικό στοιχείο της Γης που περιλαμβάνει όλο το νερό στον πλανήτη μας. Με άλλα λόγια, η υδρόσφαιρα περιλαμβάνει όλο το νερό στη Γη, από τους ωκεανούς και τις θάλασσες μέχρι τις λίμνες, τα ποτάμια, τα υπόγεια ύδατα, ακόμη και τους υδρατμούς στην ατμόσφαιρα, αλλά και τους πάγους των πόλων και των παγετώνων. Γι' αυτό, όπως είπαμε στην αρχή, η υδρόσφαιρα απαντάται σε όλες τις μορφές. Αέριες, στερεές και υγρές. Περίπου το 97% του νερού στον πλανήτη μας βρίσκεται στους ωκεανούς και το υπόλοιπο 3% κατανέμεται μεταξύ παγετώνων, πάγων και παγόβουνων, αλλά και στα υπόγεια ύδατα, τις λίμνες, τα ποτάμια και τους ατμοσφαιρικούς υδρατμούς. Είναι λοιπόν μια λεπτή ισορροπία που διατηρεί τη ζωή όπως την ξέρουμε. Το περισσότερο νερό βρίσκεται στους ωκεανούς. Οι ωκεανοί μας καλύπτουν περίπου το 71% της επιφάνειας της Γης. Αυτά τα τεράστια σώματα αλμυρού νερού δεν είναι μόνο απαραίτητα για τη θαλάσσια ζωή, αλλά επηρεάζουν επίσης το κλίμα, τα καιρικά πρότυπα και τη συνολική ισορροπία του πλανήτη. Για να κατανοήσουμε λοιπόν τη δυναμική της υδρόσφαιρας, πρέπει να κάνουμε μια στάση στον κύκλο του νερού. Και για αυτήν την πορεία, για αυτόν τον κύκλο, θα χρειαστούμε βάρκα, αεροπλάνο, γεωτρύπανο, έλκυθρο, κανό, ομπρέλα, βατραχοπέδιλα, παγοπέδιλα και βέβαια αδιάβροχο. Ο κύκλος του νερού είναι μια συνεχής διαδικασία κίνησης του νερού. Είναι κάτι σαν ο καρδιακός παλμός της υδρόσφαιρας. Όσο υπάρχει ο κύκλος, υπάρχει και η υδρόσφαιρα. Δηλαδή, ο κύκλος του νερού είναι μια συνεχής διαδικασία κυκλοφορίας του νερού μέσω της ατμόσφαιρας, των ωκεανών, των ποταμών, των λιμνών της Γης και των πάγων. Αυτό γίνεται μέσω της εξάτμισης, της συμπίκνωσης, της βροχόπτωσης, της χιονόπτωσης, της απορροής και της διείσδυσης. Όλα ξεκινούν με τη θέρμανση της επιφάνειας της Γης. Το φως του ήλιου θερμαίνει τους ωκεανούς, τα ποτάμια, τους πάγους και τις λίμνες, προκαλώντας έτσι την εξάτμιση του νερού στην ατμόσφαιρα. Επιπλέον, τα φυτά συμβάλλουν σε αυτή τη διαδικασία μέσω της διαπνοής, όπου απελευθερώνονται υδρατμοί από τους μικροσκοπικούς σπόρους στα φύλλα τους. Καθώς λοιπόν ο ζεστός υγρός αέρας ανεβαίνει, συναντά ψυχρότερες θερμοκρασίες σε μεγαλύτερα υψόμετρα. Αυτό οδηγεί στην συμπίκνωση, όπου οι υδρατμοί μετατρέπονται σε μικροσκοπικά σταγονίδια νερού ή κρυστάλλους πάγου, σχηματίζοντας σύννεφα στον ουρανό. Αυτά τα σύννεφα παράγουν βροχή ή χιόνι. Το νερό τότε κατακρεμνίζεται. Πρόκειται δηλαδή για τον ιετό, όπως μας λένε οι φίλοι μας μετεωρολόγοι. Και έτσι ξεκινάει ο κύκλος του νερού με απορροές, με ποτάμια, με λίμνες, με τη διείσδυση του νερού στη Γη έως και τα υπόγεια ύδατα. Και μετά όλο αυτό το νερό καταλήγει στους ωκεανούς. Αλλά δεν τελειώνει εκεί. Ο ήλιος ζεσταίνει την επιφάνεια της Γης και ο κύκλος ξεκινάει πάλι από την αρχή. Επίσης κάτι σύντομο. Οι πάγοι και οι παγετώνες είναι σαν δεξαμενές νερού που παράλληλα τροφοδοτούν τα ποτάμια και τα υπόγεια νερά. Γι' αυτό είναι και βασικά στοιχεία της υδρόσφαιρας. Για την περιβαλλοντική σημασία των πάγων και των παγετώνων θα αφιερώσουμε ξεχωριστό επεισόδιο. Κλείνοντας λοιπόν τη μικρή μας στάση στον κύκλο του νερού, θα σας σημειώσουμε και το εξής επιστημονικό στοιχείο. Ο κύκλος του νερού είναι ένας από τους βιογεοχημικούς κύκλους. Οι άλλοι είναι ο κύκλος του άνθρακα, ο κύκλος του αζότου, ο κύκλος του οξυγόνου, ο κύκλος του φωσφόρου, ο κύκλος του θείου, αλλά και κύκλοι ανθρωπογενείς, όπως είναι αυτοί των διαφόρων ρήπων. Θα αφιερώσουμε κάποια επεισόδια και για αυτούς τους κύκλους όμως. Και πίσω στο θέμα μας τώρα, που είναι η υδρόσφαιρα. Η ζωή στην Γη είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την υδρόσφαιρα. Οι ωκεανοί, γεμάτοι με ποικίλη θαλάσσια ζωή, παρέχουν έναν βιότοπο για αμέτρητα είδη. Επιπλέον, το νερό αποτελεί θεμελιώδη προϋπόθεση για τη χερσαία ζωή. Τα φυτά,
Τα ζώα και οι άνθρωποι εξαρτώνται από το νερό για την επιβίωσή τους, καθιστώντας την υδρόσφαιρα έτσι απαραίτητο στοιχείο για τη συνέχεια της ζωής. Πέρα από τη διατήρηση της ζωής όμως, η υδρόσφαιρα παίζει κρίσιμο ρόλο στη ρύθμιση του κλίματος της γης. Οι ωκεανοί λειτουργούν ως γιγάντιες δεξαμενές θερμότητας, απορροφώντας και απελευθερώνοντας θερμότητα για μεγάλες χρονικές περιόδους. Επηρεάζουν έτσι τα πρότυπα της παγκόσμιας θερμοκρασίας και συμβάλλουν στη σταθεροποίηση του κλίματος, ανακατανέμοντας τη θερμότητα μέσω των ωκεάνιων ρευμάτων και της ατμοσφαιρικής κυκλοφορίας. Η υδρόσφαιρα επηρεάζει επίσης σημαντικά τα καιρικά φαινόμενα. Η εξάτμιση από τους ωκεανούς παρέχει υγρασία στην ατμόσφαιρα, οδηγώντας έτσι στον σχηματισμό σύννεφων και βροχοπτώσεων. Οι ωκεάνιες συνθήκες, όπως οι θερμοκρασίες της επιφάνειας της θάλασσας, συμβάλλουν επίσης στην ανάπτυξη καιρικών φαινομένων. Αν βουτήξουμε λοιπόν κάτω από την επιφάνεια των ωκεανών, θα ανακαλύψουμε έναν κόσμο απίστευτης βιοποικιλότητας. Η υδρόσφαιρα έτσι υποστηρίζει ένα ευρύ φάσμα ειδών, από μικροσκοπικό πλανκτόν έως μεγαλοπρεπείς φάλαινες, αναδεικνύοντας την ομορφιά, την πολυπλοκότητα των θαλάσσιων οικοσυστημάτων. Ανάλογη βιοποικιλότητα θα βρούμε και στο γλυκό νερό, στα ποτάμια, στα ρέματα, στα έλη, στις λίμνες, ακόμη και στους πάγους. Ενώ λοιπόν η γη είναι άφθονη σε νερό, η πρόσβαση σε γλυκό νερό είναι μια παγκόσμια πρόκληση. Θυμήσου ότι το 71% του νερού είναι αλμυρό. Η αύξηση του πληθυσμού, η εκβιομηχάνηση και η κλιματική αλλαγή συμβάλλουν στη λειψιδρία σε διάφορες περιοχές. Οι πρακτικές βιώσιμης διαχείρισης των υδάτων και η διεθνή συνεργασία είναι απαραίτητες για την αντιμετώπιση αυτών των προκλήσεων και τη διασφάλιση μιας ισότιμης πρόσβασης σε αυτόν τον πολύτιμο πόρο. Όπως καταλαβαίνουμε λοιπόν, η υδρόσφαιρα έχει ένα βασικό ρόλο στην ισορροπία όλων των συστημάτων του πλανήτη μας, αλλά και είναι αυτή που διαφοροποιεί τον πλανήτη μας στο αστρικό μας σύστημα σε σχέση με άλλους πλανήτες. Είναι το νερό το οποίο αποτέλεσε τη βάση της δημιουργίας, αλλά και την ανάπτυξη και τη συντήρηση της ζωής. Τώρα βέβαια θα μου πείτε ότι μπορεί και ο Άρης να έχει κάποια πρωτόγωνα βακτήρια, αλλά εντάξει, δεν έχει ή δεν είχε ποτέ γίνει η βιόσφαιρα. Ένας είναι ούτως ή άλλως ο μπλε πλανήτης στο αστρικό μας σύστημα. Όσον αφορά περί βιόσφαιρας, υπομονή μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Ολοκληρώνοντας το ταξίδι μας λοιπόν μέσα από την υδρόσφαιρα, ελπίζω να έχετε αποκτήσει μια βαθύτερη εκτίμηση για αυτή τη βασική, πολύμορφη και ρευστή δομή του πλανήτη μας. Σας ευχαριστώ όλες και όλους όσους παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και αν σας άρεσε αυτή η εξερεύνηση, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, subscribe στο κανάλι μας και φυσικά να μοιραστείτε μαζί μου τις σκέψεις σας στα παρακάτω σχόλια. Μην ξεχάσετε να πιείτε και ένα ποτήρι νερό. Το νερό είναι μια πολύτιμη χορηγία της υδρόσφαιρας. Πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις και κοινοποιήστε αυτό το βίντεο προτρέποντας εσάς και τους φίλους σας να κάνετε ένα βήμα προς ένα πιο πράσινο και πιο βιώσιμο μέλλον. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!